Τι βλέπουν τα μάτια μου, τι βλέπουν τα μάτια μου. Unboxing που περιμέναμε σαν τους τρελούς. Μόνο αυτό έχω να πω. Κοίτα τι ωραίο κέικ. Καλή, αυτό είναι σατέν. Πρώτη φορά βλέπω σε τζέλ κάτι σατέν. Είναι πανέμορφο. Είναι πανέμορφη τουρτίτσα. Και έφτασαν πάρα πολλά κουνέλια με καρδιά. Χαμός. Χαμός. Πανέμορφο. Πανέμορφο. Η πιο ωραία ανθοδέσμη για Άγιο Βαλεντίνο. Και όχι μόνο. Πολύ ωραία. Πανέμορφη. Λοιπόν. Ήρθαν κουνελάκια. Silver. Τι σας έχω εδώ. Τι όμορφο μαλακό τερατίνι είναι αυτό. Αυτό είναι Hug Snug. Max Snug. Τι είναι το Snug? My name is Hug Max Snug. Πανέμορφο. Καρδούλα στο πρόσωπο. Κόκκινο. Τερατίνι όμως. Σαν διαβολάκι του έρωτα είναι αυτό. Τι να πω γι' αυτό. Πώς λέγονται, Μαριάννα? Oats. Κοινός βρώμη με blueberries. Τέλειο. Τέλειο. Κώδικος επανάληψη. Καινούρια παύλια γιατί ήρθαν και τα πασχαλινά. Παπάκι. Πανέμορφο σκυλάκι. Κοάλα που δεν είχαμε ως τώρα. Φίδι. Κάποιος μας έχει ζητήσει φίδι. Ορίστε και αυτό το χειριστό φίδι. Κάτσε να το φτιάξω λίγο. Ορίστε. Δεν είναι το φιδάκι ο διαμαντής, είναι Σίζι. Ο Σίζι το φίδι. Κοίτα όμορφο. Εντάξει, γλαστράκι, κακτάκι. Χαριτωμενάκι. Έζικο που θα ταιριάξει με τον δράκο που θα σας βγάλω σε λίγο. Γιατί κάπου είναι και ένας δράκος. Θα τον βρω σε λίγο. Νάτος και ο δράκος που σας είπα. Είχε ξανά. Είναι παλιός κωδικός που τρέχει ακόμα. Αλλά είναι πολύ τυπάς. Αυτός. Ακούσατε, είναι ο Μπρούνο. Επιτέλους βρήκαμε κάτι που να μοιάζει πραγματικά στον Μπρούνο. Που να είναι ο Μπρούνο. Ναι, αυτός μπορώ να πω είναι ο Μπρούνο. Ναι. Αυτός όμως είναι ο Μπρούνο ερωτευμένος. Πάρε και αυτό. Μας ήρθε και κουνελάκι μικρό με καρδούλα. Υπέροχο για Άγιο Βαλεντίνο και όχι μόνο. Μας ήρθε λευκό ή μπέζ κουνελάκι. Η Μαριάννα με διορθώνει και μου λέει κρέμ και μάλλον δίκιο έχει. Έχω πατήσει. Τα λεμονάκια μας. Φανταστικό cupcake κουνελάκι με το υπέροχο κερασάκι του και έχει και φρουτιουρίτσα. Τι έχεις να πεις για αυτό το jelly cat? Είναι το bunny cupcake. Τι άλλο θα μπορούσε να ήταν? Κόκο στο φε. Τι να πω γι' αυτό το γλαστράκι, κακτάκι, καρδουλινάκι, πανέμορφο. Ήρθε και μια πατάτα. Πατάτα! Μπέγγελ, πώς λέγεται αυτό, εσύ? Όχι. Μπέγγελ, πώς λέγεται? Μπέγγελ. Φανταστικό σάντουιτς, μπέγγελ. Το κουνελάκι με όμορφο φορεματάκι, αυτά είναι, είπαμε. Είναι deluxe κουνελάκι. Ήρθε πάλι ο τυπάς. Ναι, εντάξει, παταχάκι. Τρικούτσικο. Παιδιά, είναι από τα super soft, έτσι. Super soft. Φανταστική κουκουβάγια με μάσκα ανοιχτός. Τούλες παντού. Πανέμορφες, τζέλκα καρδούλες. Τι βλέπουν τα μάτια μου, τι βλέπουν τα μάτια μου. Ο Βαρθολομέος. Αλλά να ξέρεις ότι αν βαρεθείς να βλέπεις τον Βαρθολομαίο με αυτή την καρδούμπα εδώ αγκαλιασμένο, έχει σκράτς και το βγάζεις από μέσα και έχεις τον Βαρθολομαίο σκέτο. Εντάξει. Δεν έχω λόγια. Ο Βαρθολομέος τυλιγμένος μέσα σε μια κόκκινη καρδιά. Εντάξει. Φανταστικό κουνέλι. Τα Blossom. Κοίτα τον ντεσέν φανταστικό που έχει στα αυτάκια του. Κουνελάκι με το λελουδό του. Κουνέλι με άλλο ντεσέν, πολύ όμορφο και αυτό. Φραουλίτσες έχει. Πασχαλινό. Super soft. Ξαπλωτό. Προφατάκι. Παπάκι. Κουνελάκι καροτάκι. Ξαπλωτό κουνελάκι, επίσης super soft. Εντάξει. Αυγοθήκη με αυγό βραστό μελάτο και έχει και το κριτσινάκι για να το φας. Λοιπόν, φανταστικό. Ποιος δεν θα λατρέψει αυτή τη φέτα toast με το τηγανιτό αυγό από πάνω? Τι να πω. Και είναι και μαλακό, έτσι. Παπάκι, λίγο punk παπί. Πολύ ωραίο. Επανάληψη. Super soft. Μοβάκι. Το περίμενα. Είναι από τα αγαπημένα μου, δηλώνω από τώρα γιατί το έχω δει εγώ από πριν, ότι είναι το αγαπημένο μου. Πραγματικά. Τραγός. Κρυάρι. Είναι ο Ramsley. Όχι. Είναι φανταστικό. Δεν έχω κάτι άλλο. Ποιο να είναι πιο ωραίο από τα δύο? Το ροζ ή το μπέζ. Και θα κλείσω με μπρελοκάκια καινούργια που ήρθαν σε κουνελάκια. Αλλά και σε προβατάκι. Πανέμορφο.